Γεια σας κυρίες και κύριοι, βασικά γεια σας φίλοι και φίλες, κυρίες και κύριοι, δεν στην καμία εκπομπή. Τέλος πάντων, καλώς ήρθατε πάλι στο Let's Play της Fire Red. Στο προηγούμενο επεισόδιο ξεκινήσαμε την περιπέτειά μας, νικήσαμε τον ανάπηρο τον Γκάρι, ναι, τον βρίσκω συνέχεια γιατί μου το πάει και είναι σωστικός. Και τώρα είμαστε στη πόλη, όπου ήρθαμε να παραλάβουμε συσκευασία για τον καθηγητή Oak που βρίσκεται μέσα στο Μάρτ. Ναι, ήρθα την Ballet πόλη. Την Ballet Town. Εντάξει, συγγνώμη. Λοιπόν, ναι, ήρθε η συσκευασία. Ναι, ωραία. Πάμε να τη δώσουμε λοιπόν. Οπ. Και δεν χρειάζεται να πάμε μέσα από χόρτα. Θα πηδήξουμε αυτά εδώ τα μπλοφάκια. Να πάμε γρήγορα πίσω στην πόλη μας. Να δώσουμε τη συσκευασία στην καθηγητή Oak. Να δούμε. Έφτασα. Ω, Ελέντριλ. Πώς είναι το παλιό μου Pokemon? Φαίνεται ότι σε συνηθίζει. Ναι, τέλος πάντων. Πρέπει να είσαι... Τι? Έχω το Pokemon μου γύρω στα 5 λεπτά. Πώς γίνεται να είμαι ταλαντούχος Pokemon Trainer? Ναι, έχω το Parcel σου. Πάρε το. Οι φήμες λένε ότι... είναι άπειρος. Θα φωνάζω ένα άπειρο για το υπόλοιπο playthrough. Σχεδόν ξέχασα... ναι. Έχω κάτι εσάς, ένα request. Πω, ξεχνάω όλα στα ελληνικά, παιδιά, έχω πρόβλημα. Αυτή είναι το Pokédex. Είναι μια high-tech εγκυκλοπαίδεια. Ελέντριλ και Γκάρι. Πάρτε αυτά μαζί σας. Και πήραμε το Pokédex. Gonna catch them all. Όχι, ως κάτω είναι αλήθεια, δεν θέλω να το κάνω. Και μας έδωσε 5 Pokéball. Τέλεια. Ναι. Ναι, εγώ ήθελα να το κάνω, αλλά τώρα είμαι παλιό γερός και δεν μπορώ να το κάνω. Πιθανότατα όταν ήθελα να το κάνω το ξέχασε και το θυμήθηκε τώρα ή κάτι τέτοιο. Ναι. Ελέντριλ, συγγνώμη που θα το πω, αλλά δεν χρειάζεται αυτό. Άντε ψόφα, δουλειά. Ναι, πήγαινε να πάρεις ένα χάρτη με την αδερφή σου. Η αδερφή σου. Ας πάμε κι εμείς μια βόλτα από την αδερφή σου. Αλλά εγώ δεν πάω για το χάρτη. If you know what I mean. Ναι. Φυσικά και είμαι τον Μπέιλαρος. Μου το χάρτη. Δεν έδωσε τον αδερφό του και έδωσε εμένα. Έτσι. Θα έχουμε την αδερφή σου τώρα. Όχι, δεν πάω. Τέλος πάντων, κάτι ξέχασα αυτό που θέλω να πω πριν. Αυτό που δώσαμε στο... Σαν μπάγγελια, ας το πούμε, που δώσαμε στον Pokemon. Ναι, πολλοί λένε ότι είναι βέβαια φήμη, δεν μπορεί να επιβεβαιωθεί ακόμα, ότι ήταν η Master Ball. Δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά μάλλον όχι. Δεν έχουμε κάποια απόδειξη γενικότερα. Και το PG είναι ένα... Wow, ναι, είναι ένα Pokemon που θέλω να χρησιμοποιήσω στην ομάδα μου και θα το πιάσω. Με τις Pokéball. 1, 2, 3, το πιάσα, έτσι. Boom, Pidgey was hot. Ωραία, θέλω να χρησιμοποιήσω ένα Pidgey στην ομάδα μου. Μ' άρεσε γιατί και στο anime, όχι το Origins. Με ο Ας είχε Pidgeot, ναι, τελευταία μορφή λέει Pidgeot, τον μπερδεύω μερικές φορές. Και πάμε να γιατρευτούμε. Ναι. Είναι 2 level μόνο, αλλά δεν πειράζει. Pidgey. Το βάλουμε μπροστά. Θα είναι άχρηστο τελείως τώρα. Αλλά με τον καιρό θα γίνει καλό. Αν βρω Pidgey level 4 θα... level 3, δεν πειράζει. Πάμε Pidgey vs Pidgey. Είναι πιο γρήγορο και σκάει περισσότερο damage.
Και θα κάνω μια τεχνική που μου τη πάει πολύ, αλλά είναι αναγκαστικό. Θα βάλω το πιο δυνατό, θα κάνω switch για να βάλω πιο δυνατό Pokemon για να το σκοτώσει, αλλά θα σκοτώσει. Ναι, δεν πρέπει να το λέω σκοτώσει, δεν είναι... Ναι, να το λιποθυμίσει. Δεν θα λέω να το σκοτώσει τέλος πάντων. Ναι, είναι σαφικό γιατί το experience πάει μισό-μισό και είναι ανόητο. Στην 6DY το experience share αυτό το item είναι τόσο OP. Το έχουν κάνει ώστε να δίνει σε όλα τα Pokemon experience, είναι εξαιρετικό. Ράτατα, άχρηστο Pokemon. Θα πιάσω ένα για να κάνω HM Slave. Το αστείο είναι, λοιπόν, όπως πολύ σας ξέρετε, υπάρχουν τα Shiny Pokemon. Wow. Οκ. Τέλεια. Ναι, υπάρχουν τα Shiny Pokemon. Που υπάρχει μία στο τρισεκατομμύριο πιθανότητα να βρείτε ένα. Και υπάρχουν πολλοί που τους αρέσει να τσιτάρουν για να βρουν αυτά τα Pokemon. Εμένα προσωπικά μου αρέσει cheat, πιστεύω δεν έχει νόημα μετά το παιχνίδι. Τέλος πάντων, και δεν είχα βρει ποτέ Shiny Pokemon και πριν λίγες μέρες ξεκίνησα να παίζω την κασέτα, γιατί παίζω την κασέτα πριν για να θυμάμαι τι γίνεται και πήγα χρόνια να παίξω Fire Red. Ναι, έπεισα για να δω τι γίνεται, τέλος πάντων για να μπορώ να κάνω καλό αυτό το playthrough. Και βρήκα το πρώτο μου Shiny Pokemon και μαντέψτε τι ήταν το Shiny Pokemon που βρήκα, παιδιά. Ήταν ένα level 3 Rattata, που το Rattata είναι από τα πιο απέσια Pokemon. Δεν μου αρέσει καθόλου, είναι απέσιο. Και βρήκα ένα level 3 Rattata και ήταν Shiny και ήταν το πρώτο μου Shiny. Και το έπιασα, το έκανα HM Slave και είναι Shiny Rattata. Εξαιρετικό. Τέλος πάντων, τι θέλω να κάνω, ναι, ας πάμε λίγο στο Mart να δούμε τι δεν μπορούμε να βρούμε μέσα, δεν έχει τίποτα ενδιαφέρον. Pokéball, υποθέτω για να μου πόσο μπορώ να πάρω, 15 και 8 θα πάρω 6. Έχω 3 της Potion, δεν νομίζω να χρειαστώ άλλες. Τώρα υπάρχουν δύο δρόμοι να φύγετε από εδώ. Υπάρχει πρώτα αυτός εδώ ο δρόμος που δεν θέλω να πάω ακόμα. Και υπάρχει ο δρόμος από πάνω που ο παππούς είχε υποθυμίσει είναι τώρα ξύπνιος. Και ναι, μας μιλάει. Και μας λέει εδώ και wow, δεν θέλει να μας παλέψει, απλά θέλει να μας εξώσει να πιάσουμε Pokemon. Παρά το γεγονός ότι έχουμε ήδη πιάσει Pokemon, ξέρουμε πως γίνεται και εσύ γιατί μπήκε στο Skype και εγώ. Pokemon τους κακός. Το ξέρω αυτό πήγε. Τέλος πάντων, ναι. Ξέρουμε ήδη να πιάνουμε Pokemon μεγάλε. Δεν χρειάζεται να μου δείξεις εσύ να πιάνω Pokemon. Ναι, και αυτό το Pokemon το Weedle δεν μου αρέσει προσωπικά. Δεν έχει πολύ καλά bug Pokemon. Ναι, μπράβο. Και μας δίνει το TTPV που είναι πράγματα, είναι μια τηλεόραση και καλά που δείχνει tutorial που δεν χρειαζόμαστε καν γιατί όλοι ξέρουμε να παίζουν Pokemon. Και εδώ έχουμε το πρώτο μας γυμναστήριο. Αλλά δεν μπορούμε να μπούμε γιατί λείπει ο Gym Leader. Τώρα κάτι που θέλω να κάνω είναι να πάω στο εδώ το route. Λοιπόν, στο route 22, από εδώ είναι και το Pokemon League. Δεν θέλει κανένας να πάει, πιστεύετε δεν θέλει να πάει εκεί πάνω ακόμα. Ειδικά με στη περίπτωση μου εγώ. Δεν θέλει να πάει εκεί πάνω ακόμα. Τώρα εδώ πέρα είναι ένα Pokemon που θέλω να πιάσω και σίγουρα δεν είναι αυτό το απέσιο Rattata. Δεν ξέρω αν προλάβει ο χρόνος ή μπορώ να τραβήξω μόνο μέχρι 10 λεπτά. Ναι, και είναι πιθανό στα επόμενα επεισόδια μερικές φορές να μην μπορώ να κάνω outro. Σπύρο! Είναι το άλλο flying Pokemon που μπορείτε να βρείτε εδώ πέρα. Είναι καλύτερο από το Pidgey, απλά... Είναι απλά το Pidgey μου αρέσει περισσότερο και γιατί δεν μπορώ να φύγω. Δεν μπορώ. Ήθελα απλά να μου κάνει growl. Γιατί μπαίνω στο Skype, στην τρελαθεί όλοι. Έλα τώρα, μην πεις ότι θα το βρω. Τέλος πάντων. Δεν έχω πολύ χρόνο, πρέπει να κάνω outro. Ναι, τέλος πάντων. Για να το βρω, ναι, το Monkey είναι εδώ που θέλω να πιάσω, αλλά τη μάχη θα στηρίξει στο επόμενο επεισόδιο. Εντάξει, πήραμε το Pokédex, ξεκινήσαμε την περιπέτειά μας για να βρούμε όλα τα Pokemon, πιάσαμε το Pidgey και θα πιάσουμε το Monkey στο επόμενο επεισόδιο. Τα λέμε τότε, bye!